Κυρίες και κύριοι, φίλοι και επισκέπτες, καλησπέρα. Η ιστορία μου ξεκινάει όπως πολλές άλλες ιστορίες με ένα ποτό. Συγκεκριμένα είχα πει χθες το βράδυ με τον φίλο μου τον Νίκο να πάμε στη Σκουφά για ένα ποτό. Κλασικά ο Νίκος με είχε στήσει. Οπότε και εγώ, καθώς ήμουν έξω από το μαγαζί, μπαίνω μέσα και καθώς κοιτάω στο μπαρ, τι να δω, δύο κοκκινομάλες και πρέπει να σας εξομολογηθώ, λατρεύω τις κοκκινομάλες. Και με το που τις βλέπω έτσι όμορφες, ερωτεύσιμες, τουλάχιστον κόκκινο φαινόταν, πλησιάζω, τους κάνω κοριτσιά, κοκκινομάλες. Μου λένε όχι, μελαχρινές. Τους κάνω, μελαχρινές. Πιάνω την κουβέντα, μου λένε πώς σε λένε, τους λέω Κώστας. Μου λένε τι δουλειά κάνεις, τους λέω Κορπιέρης. Και πάνω στη συζήτηση μου λένε έχουμε 10.000 ευρώ που θέλουμε να δεκαπλασιάσουμε. Τους λέω είναι τυχερή σας βραδιά, είμαι ο άνθρωπός σας. Αμέσως με πιάνω από το χέρι, βγαίνουμε από το μαγαζί και όπως βγαίνουμε στη Σκουφά, μπαίνουμε στο πρώτο ταξί. Του λένε ταξιτζή, Las Vegas. Πάμε στην 673 James Street. Αμέσως ο ταξιτζής γυρνάει ατάραχος και λέει 25 ευρώ, παιδιά. Τι, 25 ευρώ, μας λέει ναι, 25 ευρώ. Οπότε κατευθείαν βάζει 7η, απογειώνεται και ξεκινάμε για Las Vegas. Πηγαίνοντας, ήμασταν περίπου πάνω από τον Ατλαντικό εκείνη τη στιγμή. Χτυπάει το τηλέφωνο μου, κάνω παρακαλώ, Κώστα στο τηλέφωνο. Και ήταν ο φίλος μου ο Νίκος, ο οποίος μου λέει: έλα, είμαι έξω από το μπαρ, σε περιμένω για ποτό. Μου λέει: φυσικά του λέω: είμαι σε ένα ταξί, πηγαίνουμε Las Vegas. Πάμε στην 700 κάτι James Street. Και μου τα πάρει στο κινητό εκείνη τη στιγμή με λαχρινή και λέει: όχι, όχι, πηγαίνουμε στην 673 James Street. Και εκείνη τη στιγμή μου λέει: εγώ δεν έχω λεφτά. Του λέω: έλα, είναι. Είμαστε πόσο είναι. 25 ευρώ. Μου λένε 25 ευρώ και λέει: εγώ θα πω, είχα ετοιμαστεί για ένα ποτό, το φέρει μόνο 10. Του λέω: έλα, ρε, μην μου λες ψέματα. Μου λέει: εντάξει, κοίτα, έχω 20, αλλά μόνο αυτά έχω. Μπορείς να μου κάνεις μερικά. Του λέω: εννοείται, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μου λέει: Κώστα, ωραίος. Σε εκείνο το σημείο, τέλος πάντων μισή ώρα πιο μετά, έχουμε φτάσει στην 673 James Street, έξω από το καζίνο Bellagio. Μπαίνουμε μέσα, καθόμαστε στο τραπέζι του πόκερ, οι μελαχρινές, ο φίλος μου ο Νίκος και ο υποφαινόμενος που μου μοιράζει τα χαρτιά. Μην φανταστείτε τίποτα. Απλά, μετά από 4 γύρους, βλέπω τη μελαχρινή, η οποία έχει αρχίσει να ζεσταίνεται και ποντάρει τα 10.000 ευρώ. Οπότε αμέσως εγώ της πασάρω 2 τεσσάρια και 3 οχτάρια, που στο πόκερ, άμα ξέρετε, είναι καλό χαρτί. Στη συνέχεια, βλέπω την άλλη μελαχρινή που τα βλέπει, τη βλέπω που τα βλέπει, με βλέπει που τη βλέπω, τα βλέπει και πριν πάει να κάνω, της δίνω 4 εννιάρια. Έτσι. Και αμέσως βάζει και αυτό το λεπτό μέσα. Οπότε μετά είχε μείνει ο φίλος μου ο Νίκος και να μην μείνει παραπονεμένο το παιδί, του δίνω ένα 8 με 1, 2, 3, 4 άσους. Ναι. Και εκείνη τη στιγμή πραγματικά βάζει και αυτό όλα τα λεφτά μέσα. Αλλά τους λέω: παιδιά, με συγχωρείτε, έπαιξα, ακόμα δεν έχω παίξει. Έτσι. Μου λένε: Κώστα, δεν γίνεται να υπάρχει φίλο που θα νικήσει αυτά που υπάρχουν στο τραπέζι. Του λέω: το μόνο που νικάει όλα αυτά, παιδιά, πρέπει να είναι μια κέντα χρώμα και αυτό είναι ότι έχω και αυτή είναι η ιστορία του. Πώς θα πει.